Star FM 933. Για να σας ξέρουν όλοι. Είχα προαναγγείλει στην αρχή της εκπομπής τηλεφωνική επικοινωνία με τον βουλευτή του νομού μας, με τον κύριο Ανδρέα Πάτση. Είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Κύριε Βουλευτά, καλή σας ημέρα, καλή εβδομάδα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Και θα ήθελα να ξεκινήσουμε με αυτό που έλεγα και νωρίτερα, αναφορικά με την περίπτωση του καλλιτεχνικού διευθυντή του Εθνικού Θεάτρου, κύριε Βουλευτά, του Δημήτρη Λιγνάδιο, που καθημερινά έρχονται στη φόρα απίστευτες καταγγελίες και διάβαζα νωρίτερα κάτι από το κατηγορητήριο, σύμφωνα πάντα με πληροφορίες. Και θέλω να σας ρωτήσω ευθέως, αν η κυρία Λίνα Μενδώνη, κατά την άποψή σας, αν έχει κάποια ευθύνη ή αν θα έπρεπε ο Πρωθυπουργός να την είχε ήδη παραιτήσει. Και βέβαια η ερώτηση είναι μία και την έχει αναφέρει και η αντιπολίτευση, αν η κυβέρνηση προσπάθησε να συγκαλύψει αυτήν την υπόθεση, κύριε Βουλευτά. Νομίζω είναι ξεκάθαρο ότι η κυβέρνηση δεν έχει καμία ευθύνη και δεν μπορεί να έχει καμία ευθύνη για τις πράξεις ή παραλήψεις τις οποίες κάνουν κάποιοι άνθρωποι. Ο κύριος Λιγνάδης, ως σκηνοθέτης και ως ηθοποιός, είχε μια γενική αναγνώριση και καταξίωση και νομίζω αυτό φαίνεται καθαρά από όλους τους πολιτικούς χώρους και έχει δημοσιοποιηθεί. Και έγινε μια επιλογή του με κριτήρια βεβαίως που αφορά το Υπουργείο να αναλάβει ως διευθυντής του Εθνικού Θεάτρου. Από εκεί και πέρα, το τι έκανε στην προσωπική του ζωή και σε ποια ποινικά δικήματα και με ποια ποινικά δικήματα βαρύνεται ή δεν βαρύνεται, και αυτά θα αποδειχτούν μέσω της δικαστικής οδού, είναι προφανές ότι δεν μπορεί ούτε ο Υπουργός, πολύ δε περισσότερο ο Πρωθυπουργός, να τα χρεώνεται ή να έχει την οποιαδήποτε ευθύνη. Από εκεί και πέρα, αν με ρωτάτε όσο αφορά την πολιτική ευθύνη την οποία μπορεί να έχει ένα πολιτικό πρόσωπο, είναι θέμα δικό του, εάν θέλει να την αναλάβει ή όχι. Δεν έχει όμως καμία σχέση με τις πράξεις για τις οποίες αποδίδεται στο συγκεκριμένο ηθοποιό και σκηνοθέτη. Άρα λοιπόν η κυρία Μενδώνη είναι προφανές ότι δεν μπορεί να καταλογίσει κανένας γνώση, συγκάλυψη ή οτιδήποτε άλλο σε σχέση με τις όποιες παράνομες και παραβατικές συμπεριφορές του εν λόγω κυρίου. Το θέμα όμως της πολιτικής ευθύνης είναι κάτι τελείως διαφορετικό και αφορά το κάθε ένα πολιτικό πρόσωπο ξεχωριστά. Δεν θα πρέπει ο Πρωθυπουργός, από τη στιγμή που βγήκαν οι πρώτες καταγγελίες κατά του συγκεκριμένου καλλιτεχνικού διευθυντή, να πάρει θέση και να πει πώς είναι δυνατόν ένας τέτοιος άνθρωπος να συνεργάζεται με το Υπουργείο Πολιτισμού και να πάρει κάποιες αποφάσεις? Ο Πρωθυπουργός μπορεί να ασχολείται με όλα τα θέματα. Και νομίζω αυτό είναι αντιληπτό. Υπάρχει αρμόδιος υπουργός, ο οποίος έχει και την ευθύνη της διαχείρισης των θεμάτων που αφορούν το Υπουργείο του. Εφόσον λοιπόν ο υπουργός έκρινε σε εκείνο το συγκεκριμένο σημείο ότι δεν χρειαζόταν να κάνει οποιαδήποτε παρέμβαση, κατά τα λεγόμενά της πάντα, έτσι όπως και εμείς τα διαβάζουμε, δεν νομίζω ότι θα πρέπει να φτάναμε σε ένα ακραίο σημείο που ο υπουργός να λαμβάνει τέτοιου είδους αποφάσεις. Από εκεί και πέρα, αν έχει κάνει κάποια παράληψη, πολιτική παράληψη, πάντα για πολιτική παράληψη μιλάμε, η κυρία Μενδώνη και θέλει και πρέπει να αναλάβει τη δική της προσωπική πολιτική ευθύνη, αυτό αφορά την ίδια προσωπικά. Τώρα, αν ο κύριος Πρωθυπουργός στο μέλλον, αύριο μεθαύριο, πάρει κάποιες αποφάσεις, αυτό δεν μπορώ να το γνωρίζω. Αν με ρωτάτε δε προσωπικά. Ναι, προσωπικά, εσείς τι θα λέγατε, ναι. Πιστεύω ο κάθε πολιτικός άντρας είναι υποχρεωμένος να αναλαμβάνει την πολιτική του ευθύνη. Δεν σημαίνει ότι φταίει για κάτι, ότι συγκάλυψε, γνώριζε ή παρότρινε, όμως καλώς ή κακώς υπάρχει αυτό που λέμε πολιτική ευθύνη και στις πολιτισμένες χώρες του δυτικού κόσμου πάρα πολύ κατά καιρούς την αναλαμβάνουν για πολύ πιο απλά αδικήματα. Συνεπώς νομίζω ότι θα ήταν ένας δρόμος που θα διευκόλυνε όλους. Από εκεί πέρα όμως αυτό αφορά την ίδια την Υπουργό και κατ' επέκταση τον Πρωθυπουργό. Πάντως σε ανακοινώσεις που έχει δημοσιοποιήσει ο Σύλλογος Ελλήνων Ηθοποιών, κατηγορούν ξεκάθαρα την κυβέρνηση και μάλιστα οι ηθοποιοί κάνουν και λόγο για εκοφαντική, όπως αναφέρουν, σιωπή 3 εβδομάδων από πλευρά της πολιτικής ηγεσίας. Να σας πω κάτι. Κοιτάμε το δέντρο και χάνουμε την ουσία. Εδώ βρισκόμαστε μπροστά σε μια σύψη της ελληνικής κοινωνίας και ειδικά σε συγκεκριμένους χώρους, σε ένα νοσηρό περιβάλλον που νομίζω είναι σε όλους τους χώρους οποίους κινούμαστε επαγγελματικά και δεν αφορά μόνο τους συγκεκριμένους οι οποίους έχουν αναδειχθεί τα τελευταία γεγονότα. Εάν αρχίσουμε τώρα να του δίνουμε πολιτική διάσταση, αυτό είναι ένα γαϊτανάκι που είναι φτηνό και δεν θα σταματήσει ποτέ και πουθενά. Ο κύριος Κιμούλης, για παράδειγμα, ο οποίος και αυτός βαρύνεται με πάρα πολλές καταγγελίες, ήταν στην Επιτροπή για την Αναθεώρηση του Συντάγματος του ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Χαϊκάλης ήταν υπουργός, ο οποίος και αυτός βαρύνεται με πάρα πολλές κατηγορίες. Βαρύνεται, δεν σημαίνει ότι αποδεικνύονται. Υπάρχει το τεκμήριο της αθωότητας. Όπως βλέπετε, η κυβέρνηση δεν έχει να κρύψει τίποτα, δεν βάζει το πρόβλημα κάτω από το χαλί. Προφανώς έχει ακολουθηθεί η δικαστική οδό. Προφανώς ο κ. Λιγνάδης σήμερα ήδη είναι προσωρινά κρατούμενος και κατηγορούμενος και ακολουθείται η δικαστική οδός και από εκεί πέρα η δικαιοσύνη θα αποπαρθεί. Εάν αρχίζουμε να προσπαθούμε να πολιτικοποιούμε τις όποιες επαφές,
Αυτά τα πράγματα, κύριε Μίμη. Πάντως είναι σοκαριστικά, κύριε Βουλευτά. Πρέπει να παραδεχτούμε. Αυτά τα θέματα που είναι σοκαριστικά, όπως λέτε, και κατά την άποψή μου και τη γνώση μου, επεκτείνονται σε πάρα πολλούς χώρους επαγγελματικούς και εργασιακούς. Δεν έχουν ούτε χρώμα ούτε κόμμα. Είναι φτηνό να προσπαθούμε τώρα να χρεώσουμε και να δώσουμε πολιτικές διαστάσεις σε παραβατικές και ποινικές συμπεριφορές. Ο κ. Λιγνάδης αποπέφτηκε από τη θέση του αυτή μόλις γίνανε επίσημες καταγγελίες. Η Γενική Δικαιοσύνη αντέδρασε αστραπία και είναι ήδη συλλήφθης, και οι άλλους ακολουθούνται άλλες διαδικασίες. Θέλω να πιστεύω, και αυτό που πρέπει να ευχόμαστε όλοι, είναι να αναδειχθεί το πρόβλημα σε όλη τη διάσταση, διότι ξέρετε είναι ένα νοσηρό περιβάλλον, επειδή έχουμε παιδιά που μπαίνουν στην αγορά εργασίας, για να μην αυτό το πράγμα διαιωνίζεται και υπάρχει αυτή η εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο, ο οποίος αναζητεί ένα παράθυρο στην ελπίδα και στην αγορά εργασίας. Μάλιστα, να το αφήσουμε αυτό το θέμα τώρα, κύριε Βουλευτά, να έρθουμε στα δικά μας. Έχουμε αρκετά να συζητήσουμε και θα ήθελα να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας με την επιστολή που λάβαμε από τον Εμπορικό Σύλλογο Γρεβενών, κύριε Βουλευτά. Και αναφέρομαι στο πρόγραμμα το οποίο έτρεχε τις προηγούμενες ημέρες. Ανακοινώθηκαν μάλιστα και τα ονόματα των δικαιούχων. Είναι το πρόγραμμα ενίσχυση μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων που επλήγησαν από την πανδημία COVID-19 της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Και ο Εμπορικός Σύλλογος, χωρίς πολλά λόγια, αναφέρω μόνο τον τίτλο της επιστολής τους, «Ο θάνατος του Εμποράκου». Μιλάει για τον θάνατο του Εμποράκου και εκφράζει αρκετά παράπονα αναφορικά με τις επιδοτήσεις και ζητά να αυξηθεί το ποσό από 40 εκατομμύρια, να υπάρξει και ένας νέος κύκλος προγραμμάτων αντίστοιχος. Την άποψή σας, κύριε Βουλευτά, αδικήθηκε κόσμος από αυτό? Τι μήνυματα παίρνετε? Είναι γεγονός ότι η πανδημία τους δύο κλάδους, ο οποίος χτύπησε περισσότερο και προφανώς μέρος αυτών οδηγείται στον αφανισμό, είναι το λιανεμπόριο και η εστίαση. Αυτό δεν μπορεί κανένας να το διαψεύσει. Η κυβέρνηση απευθείας ενίσχυσε και ενισχύει αυτές τις επιχειρηματικές δραστηριότητες με διάφορα ποσά κατά καιρούς. Έχουν ξεκινήσει από πέρυσι το Μάρτιο, είτε αυτό λέγεται με τις επιστρεπτές προκαταβολές, είτε με την ενίσχυση του εισοδήματος των εργαζομένων, η οποία αυτή τη στιγμή είναι σε αναστολή. Και μάλιστα, όπως είχα πει και σε μια τηλεδιάσκεψη η οποία έγινε, μέχρι τις αρχές Οκτωβρίου, θα έχω σε λίγο και νεότερα στοιχεία, μόνο στον νομό Γρεβενών είχαν δοθεί περίπου στα 12 εκατομμύρια ευρώ. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλοι τρόποι ενίσχυσης και αυτοί γίνονται και μέσω της περιφέρειας. Ο τρόπος όμως με τον οποίο η περιφέρεια κάνει την κατανομή, αυτός, ξέρετε, είναι κάτι που αφορά την ίδια και τους μηχανισμούς της και δεν παρεμβαίνει η κυβέρνηση. Διάβασα όχι μόνο την ανακοίνωση του Εμπορικού Συλλόγου, την οποία θεωρώ και ορθότατη και σωστή, δεν μπορεί κανείς να διαφωνήσει με οτιδήποτε λένε είτε οι έμποροι είτε όσοι είναι στον χώρο της εστίασης. Είδα τα ποσά και τα οποία καταβλήθηκαν και για τα Γρεβενά είναι μόνο το 9%. Θέλω να πιστεύω ότι ο Περιφερειάρχης και οι συναρμόδιοι θα επανεξετάσουν το θέμα αυτό και είτε θα αυξήσουν το ποσό της εκταμείευσης, είτε θα έπρεπε να κάνουν δικαιότερη κατανομή. Γιατί ξέρετε, ένας νομός όπως είναι Γρεβενά μόνο το 9% δείχνει ότι δυστυχώς η περιφέρεια για άλλη μια φορά άφησε τον νομό μας απ' έξω. Έγινε λάθος αξιολόγηση ή τα κριτήρια δεν ήταν ορθά? Αυτά είναι εξ όσων διάβασα, γιατί και εγώ ο ίδιος, ξέρετε, δεν συμμετέχω σε ό,τι αφορά τα της περιφέρειας. Θεωρώ όμως ότι η μοριοδότηση η οποία δόθηκε και τα κριτήρια δεν θα πρέπει να είναι απολύτως σωστά. Ή σε τελική θα έπρεπε να επανεξεταστεί επί της ουσίας η υπόθεση αυτή και να δούμε τις ανάγκες οι οποίες έχει κάθε επαγγελματίας σε κάθε περιοχή όπου δραστηριοποιείται. Και μόνο το ότι το 9% δόθηκε στα Γρεβενά από μόνο τους, ενώ το 48% δόθηκε στην Κοζάνη, το 13% νομίζω στη Φλόρ, αν θυμάμαι περίπου καλά τα νούμερα, και μόνο το ποσοστό αυτό επί του εκταμιευθέντος ποσού. Το 40 εκατομμύριων, ναι. Το 40 εκατομμύριων δείχνει ότι εδώ πραγματικά τα Γρεβενά, οι επιχειρήσεις των Γρεβενών δεν ληφθήκαν υπόψη όπως θα έπρεπε από την περιφέρεια. Ο κ. Κασαπίδης νομίζω σήμερα θα δώσει μια συνέντευξη τύπου από όσο διάβαζα και θέλω να πιστεύω ότι θα επανορθώσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τις όποιες αδικίες έχουν γίνει. Μάλιστα. Να αφήσουμε και αυτό το θέμα, να πάμε σε ένα άλλο. Το έχουμε πει πολλές φορές εδώ από το ραδιόφωνο μαζί σας, κύριε Βουλευτά, και αναφέρομαι στα των μεταναστών, παύλα προσφύγων για κάποιους άλλους. Ρωτώ, φύγαν οριστικά οι μετανάστες από τα Γρεβενά? Αυτή είναι η ερώτησή μου και αν νιώθετε δικαιωμένος, κύριε. Καταρχήν, προφανώς νιώθω και απόλυτη δικαίωση και μεγάλη ικανοποίηση, διότι μια πάγια θέση μου, η οποία νομίζω για την οποία αγωνίζομαι από την αρχή της εκλογής μου, σήμερα πήρε σάρκα και μπροστά. Δεν είναι απλά ότι έφυγαν οι μετανάστες από τα ξενοδοχεία, γιατί ακούω και διάφορα παραπολιτικά σχόλια ότι σε 2-3 μήνες θα ξανάρθουν,
ξαναγεμίσουν τα ξενοδοχεία ή οτιδήποτε άλλο. Όπως γνωρίζετε, με απόφαση του Υπουργού Μεταναστευτικής Πολιτικής του κ. Μηταράκη, στις επόμενες μέρες, αν όχι μάλλον αυτή τη βδομάδα, κλείνει οριστικά και διοικητικά η δομή. Άρα λοιπόν τα Γρεβενά όχι μόνο δεν θα έχουν μετανάστες, δεν θα έχουν ούτε καν δομή. Άρα ένα πάγιο αίτημα, γιατί για να ξεκαθαρίσουμε κάτι, κύριε Μία, από την αρχή, εγώ δεν έχω αιμονές ούτε αντιπαλότητες. Εγώ κάνω πολιτική. Και η πολιτική βασίζεται στην προσωπική μου άποψη, διότι όπως γνωρίζετε και πριν εκλεγώ, αλλά και αφού εξελέγει βουλευτής, όσο μου το επέτρεψαν οι συνθήκες, εννοώ λόγω του lockdown, έχω επισκεφτεί 1 και 2 φορές σχεδόν όλα τα χωριά από άκρη σε άκρη του νομού. Έχω λοιπόν ιδία αντίληψη των θεμάτων. Έχω εισπράξει από τους κατοίκους τα προβλήματα, τα παράπονα, τις ανησυχίες, τις φοβίες, αλλά και ο ίδιος είδα ότι μια τέτοια πολιτική, η οποία εφαρμόζεται τα προηγούμενα χρόνια, οδηγούσε σε έναν οικονομικό μαρασμό. Ήταν λοιπόν μια πάγια θέση μου, η οποία υλοποιήθηκε μετά από ένα 18μηνο αγώνα, γιατί εγώ, κύριε Μίμη, στήριζα, η δουλειά μου αυτή είναι ως πολιτικού των Γρεβενών, να στηρίζω τη φωνή της πλειοψηφίας των Γρεβενιωτών. Υπάρχει και μια δημοσκόπηση, κύριε Βουλευτά, και συγγνώμη που σας διακόπτω, την ανεβάσαμε στο blog του ΑΕΤΟΥ και στο Γρεβενιώτισσα το είδα. Βεβαίως, τα παρακολουθώ. Βλέπω ότι μέχρι στιγμής, τώρα που μιλάμε, ψήφισαν 1050 με τον τρόπο που ψήφισαν. Σας λέω, δεν είναι επιστημονική βέβαια αυτή η δημοσκόπηση, προς Θεού. Βγάζει όμως κάποια συμπεράσματα σίγουρα ξεκάθαρα. Βλέπω παραδείγματος χάρη στους 1050 ψήφους που ψήφισαν, εάν συμφωνούν με το που έφυγαν οι μετανάστες, ναι, συμφωνώ, λέει το 66%, δηλαδή 694 συμπολίτες μας συμφωνούν, όχι, λέει, το 24%. Και είναι κάποια μικρά ποσοστά, δεν με ενδιαφέρει και δεν ξέρω, δεν απαντώ, γύρω στο 10%. Οι δημοσκοπήσεις κατά οποιοδήποτε τρόπο διενεργούνται, κύριε Μίμη, είναι ένα όπλο και ένα εργαλείο. Εντάξει, και οι διαδικτυακές βοηθάνε. Επίσης, βεβαίως, έχουν τις αδυναμίες τους, γιατί ξέρετε, δεν έχουν όλη πρόσβαση στο ίντερνετ ή δεν τις παρακολουθούν όλοι. Αλλά οι καλύτερες δημοσκοπήσεις γίνονται, ξέρετε, στα καφενεία, στα χωριά, στις συνομιλίες με τους ανθρώπους, και αυτό εγώ το είχα εισπράξει καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας μου μέχρι σήμερα, και νομίζω ότι η πολιτική μου κατεύθυνση ήταν και είναι προς τον σωστό δρόμο. Και αυτό φαίνεται και από τα μηνύματα τα οποία έλαβα από την επόμενη μέρα το πρωί, ευχαριστήρια, μηνύματα, μηνύματα ανακούφισης από πάρα πολλούς ανθρώπους. Κατακλείστηκε το γραφείο μου και εδώ και στα Γρεβενά. Αλλά δεν το λέω αυτό για να δείξουμε ότι, ξέρετε, κάποιοι μας δώσαν πολλά συγχαρητήρια. Απλά ότι εμείς ανταποκριθήκαμε σε ένα πάγιο αίτημα της πλειοψηφίας της κοινωνίας των Γρεβενών. Η δομή των Γρεβενών, για να το ολοκληρώσουμε, κλείνει οριστικά διοικητικά. Άρα επίσης αυτό είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό γεγονός, διότι δεν υπάρχει περίπτωση να ξαναδημιουργηθεί αυτό το κύμα προς τα Γρεβενά μεταναστών στο μέλλον, και νομίζω ότι όλοι μαζί πλέον από εδώ και μπρος πρέπει να κοιτάξουμε την επόμενη μέρα. Θα τα πούμε αυτά σε λίγο, κύριε Βουλευτά. Απλά να σας πω ότι κυκλοφόρησε και ένα βίντεο που σας εμφανίζει να δέχεστε τα εύσημα, προφανώς για την επιτυχία σας αυτή, με έναν χυδαίο τρόπο. Δεν ξέρω αν σας βρίσκει αυτό το βίντεο σύμφωνο. Θα σας απαντήσω για το βίντεο. Καταρχήν, θα σας το γιατί πω ακούσαμε πάρα πολλά. Ναι. Θα σας το πω διαφορετικά. Εάν αυτό το βίντεο, λόγω των γεγονότων αυτών, το έπαιζαν στο ράδιο Αρβίλα. Σας λέω μια εκπομπή, σατυρική εκπομπή, γιατί ξέρετε υπάρχει το χιουμοριστικό, δεν υπάρχουν χυδαία βίντεο, υπάρχει το χιούμορ και καθένας πώς το εκλαμβάνει. Έχει πολλά μπιπ όμως, θα έπαιζε με πολλά μπιπ αν έπαιζε στο ράδιο Αρβίλα το συγκεκριμένο. Δεν ξέρω αν θα το έπαιζε στο ράδιο Αρβίλα με πολλά μπιπ ή χωρίς πολλά μπιπ, και αυτό είναι λοιπόν ένα χιουμοριστικό, ένα σατυρικό βίντεο. Είναι μια παραλλαγή από μια ομώνυμη ελληνική ταινία, Το Μικρό Ψάρι. Και να σας πω και κάτι. Νομίζω ότι αυτό δεν θα ήταν τόσο σημαντικό να αναφερθεί αν σε όλη αυτή τη διαδρομή των 18 μηνών είχαμε εστιάσει και αναδείξει και πάρα πολλά άλλα θέματα. Θα σας πω κάτι άλλο. Ήταν λοιπόν, λέτε, χυδαίο το βίντεο αυτό. Όχι, δεχτήκατε τα εύσημα με χυδαίο τρόπο. Δεν είπα ότι είναι χυδαίο το βίντεο. Δεν είναι χυδαίο. Κοιτάξτε, χυδαίοι είναι οι άνθρωποι, δεν είναι οι λέξεις. Αλλά να σας το πω διαφορετικά. Όταν μέσα σε ένα δημοτικό συμβούλιο, και εμείς ο οποίος ήσασταν και παρόν πριν από 1,5 χρόνο, ο βουλευτής, ο θεσμικός του νομού, ο ένας, γιατί είμαστε και μονεδικοί, δέχεται φραστική επίθεση με αγοραίες εκφράσεις, χειρότερες από αυτές του βίντεο ενώπιον κόσμου, δεν είδα να σοκάρεται κανένας από αυτό. Όταν στο διαδίκτυο καθ' όλη τη διάρκεια αυτών των 18 μηνών, ο βουλευτής και η σύζυγός μου, δεχόμαστε
επίθεση με προσβλητικές και ακραίες εκφράσεις δεν είναι κανένα να το χαρακτηρίζει, και υποτιμητικές εκφράσεις πάρα πολλές φορές δεν είναι κανένα να το θεωρεί χυδαίο. Όταν μέλος της ΝΟΔΕ βγαίνει και λέει πότε θα διώξουμε, ειρωνεύεται ότι όταν εμείς λέγαμε ότι η Βασιλίτσα είχε 9 μήνες χιόνι και θα πρέπει να αναδειχθεί, ειρωνεύεται την ίδια του την πόλη και ειρωνεύεται και το συντάκτη αυτού του κειμένου, δεν είναι να κάνει να το θεωρήσει χυδαίο. Όταν η μέλος της ΝΟΔΕ λέει αυτή τη στιγμή, έτσι ειρωνευόμενος του βουλευτή, πότε θα τον διαγράψει ο Μητσοτάκης, δεν είναι να κάνει να το θεωρεί χυδαίο. Ξέρετε, η χυδαιότητα δεν αφορά τις λέξεις, αφορά τις συμπεριφορές. Και αυτό είναι το χειρότερο. Γιατί μην ξεχνάτε ότι όλο αυτό το χρονικό διάστημα, κύριε Μίμη, εγώ προσωπικά, αλλά και η σύζυγό μου, γιατί προφανώς αυτήν αναφέρεστε, γιατί στο. Το βίντεο υπογράφεται, αν θέλετε, από την σύζυγό σας. Έχει το λογότυπο, ναι. Και θα σας το πω και διαφορετικά. Ξέρετε, εμείς έχουμε μια παρησία, έχουμε μια αλήθεια μέσα μας σαν άνθρωποι. Δεν θα μπορούσαμε λοιπόν να το δώσουμε κάπου αλλού, αν θέλαμε, καθ' οποιοδήποτε άλλο τρόπο να αναδειχθεί και να κυκλοφορήσει στο διαδίκτυο. Είναι πάρα πολύ απλό, θα ξέρετε καλύτερα από εμάς. Εμείς όμως έχουμε το σθένος να βγαίνουμε μπροστά και οτιδήποτε κάνουμε να το υπογράφουμε. Θέλω λοιπόν να πω ότι δεχτήκαμε χυδαίες συμπεριφορές όλο αυτό το 18μηνο και προσβλητικές και ως προς την προσωπικότητά μας, και δεν είδα κανένας να ενοχλείται. Αν λοιπόν κάποιοι ενοχλήθηκαν από ένα χιουμοριστικό βίντεο, το οποίο θα μπορούσε να παίξει και στην τηλεόραση ακόμα έτσι καθ' άλλο τρόπο, αυτό είναι πρόβλημα δικό τους, δεν με αφορά. Λοιπόν, είχαμε εντωμεταξύ, κύριε Βουλευτά, πριν από μερικές ημέρες ένα περιστατικό. Βγήκε στη δημοσιότητα και είχε να κάνει με το ότι κάποιος ξενοδόχος γρονθοκόπησε ή δεν γρονθοκόπησε, ή έδιρε ή δεν έδιρε κτλ. Είναι μια υπόθεση η οποία έχει πάρει το δρόμο της δικαιοσύνης και αναφέρομαι στον ξυλοδαρμό του αντιδημάρχου του κυρίου Δημητρίου Μπόλη. Εσείς έχετε αναλάβει την υπεράσπιση αυτής της υπόθεσης και τι γνωρίζετε για το γεγονός, θέλω να μου πείτε? Εγώ προσεφέρθηκα και έγινα αποδεκτό από τον κύριο Μπόλη να τον εκπροσωπήσω ως δικηγόρος. Θεωρώ το περιστατικό αυτό ως ακραίο τραμπουκισμό, ως χυδαία συμπεριφορά, μια και μιλάμε για χυδαιότητα. Το να επιτίθεται ένας άνθρωπος, ένας ξενοδόχος, ένας επιχειρηματίας, που και ονοματεπώνυμα, γιατί δεν είναι λεκτικά και σωματικά, ενός θεσμικού ανθρώπου, ενός αντιδημάρχου, για ποιο λόγο? Επειδή είχε το σθένος ή την άποψη να ψηφίσει κατά. Δηλαδή, αρνήθηκε ένας άνθρωπος, πέραν όλων των άλλων, πέραν όλων των άλλων που είναι ο τραμπουκισμός και η χυδαιότητα της συμπεριφοράς, του αρνείται το δικαίωμα στη δημοκρατία. Δηλαδή, κάποιος πιστεύει η δημοκρατία είναι μόνο το δικό του πιστεύω και οποιοσδήποτε δεν το ακολουθεί θα πρέπει είτε λεκτικά είτε σωματικά να υποστεί βία. Από ο κύριος Μπόλης, γιατί και μάλιστα είδα ότι όλες οι παρατάξεις, ο Δήμαρχος, ο Αντιπεριφερειάρχης, ακόμα και ο συνδυασμός του κυρίου Παλάσκα, μίλησαν για σωματική και λεκτική βία, δηλαδή για ένα γεγονός το οποίο τουλάχιστον όσοι το γνωρίζουν το επιβεβαιώνουν, πέραν του κυρίου Μπόλη, ο οποίος είναι και ο παθών, και θεωρώ ότι τέτοιες συμπεριφορές οι οποίες πλήττουν ευθέως τη δημοκρατία και το δημοκρατικό δικαίωμα της ελευθερίας του λόγου του κάθε ανθρώπου και ο εκφοβισμός θα πρέπει να τιμωρούνται παραδειγματικά από την ελληνική δικαιοσύνη. Προφανώς λοιπόν και ανέλαβα και αποδέχτη βεβαίως την προσφορά μου αυτή ο κύριος Μπόλης και θα οδηγήσω τον ελόγο ξενοδόχο στα ποινικά και στα αστικά δικαστήρια. Και επίσης, επειδή μιλάμε για πάρα πολλά, κύριε, και μίλησατε για χυδαία, μια και πιάσα αυτή τη λέξη την οποία την έχουμε τώρα περιλάβει σε όλη μας αυτή τη συνέντευξη, θα ήθελα να σας πω κάτι άλλο το οποίο θα έπρεπε και αυτό να αναδειχθεί. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς η αστυνομία των Γρεβενών δεν συνέλαβε τον ελόγο κύριο, ο οποίος δηλώνει ευθαρσός και διάβασα και σε αναρτήσεις ότι ήταν στο ξενοδοχείο του και δούλευε κανονικά. Αυτό το έβγαλε, υπήρχε μια ανακοίνωση, κύριε Βουλευτά, συγγνώμη που σας διακόπτω, μας την έστειλε χθες ο πρόεδρος της κοινότητας, της τοπικής κοινότητας Ελλάτου Κάστρου και εκπαιδευτικός, ο κύριος Βασίλης Τσεπίδης, ο οποίος λέει μια άλλη άποψη. Δεν συμφωνεί με όλα αυτά τα οποία αναφέρονται. Εγώ δεν είπα για τις απόψεις. Αυτές είναι θέματα που θα υποθούν στο δικαστήριο. Έτσι, ο κύριος Μπόλης είναι ένας άνθρωπος, είναι επιπόλυτος. Νομίζω δεν έχει δώσει ποτέ κανένα δικαίωμα στη ζωή του, εξ όσων το γνωρίζω. Είναι πολύ συμπαθής και αποδεκτός. Δεν πιστεύω σε καμία περίπτωση και τον οποιοδήποτε λόγο να πει ψέματα. Αλλά σε κάθε περίπτωση, εγώ δεν θα μπω σε μια διαδικτυακή αντιπαλότητα ποιος έχει δίκιο και ποιος έχει άδικο. Θα λυθεί στα δικαστήρια. Ναι. Όμως αυτό που μου έκανε τρομερή εντύπωση, κύριε Μίμη, είναι πως ενώ ο ίδιος ο ξενοδόχος ευθαρσός μιλάει ότι βρισκόταν στο ξενοδοχείο του και δούλευε κανονικά, η αστυνομία
αστυνομία του Γρεβενών, με αυτή την τεράστια αστυνομική δύναμη την οποία διαθέτει, δεν τον οδήγησε στην διαδικασία του αυτοφόρου. Και αυτό είναι κάτι που μου έχει προξενήσει τεράστια εντύπωση. Και είναι κάτι βεβαίως το οποίο δεν θα το αφήσω έτσι, θα το διερευνήσω, διότι αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορεί να υπάρχει το δίκαιο του ενός, ούτε να υπάρχουν στην περιοχή ατμόσφαιρα ή οποιασδήποτε συγκαλύψεις. Είναι θέματα που πρέπει να το δούμε. Γιατί εγώ ειδοποίησα προσωπικά τον αστυνομικό διευθυντή για το γεγονός αυτό και προφανώς νομίζω ότι υπάρχει επίσης ένα μελανό σημείο σε αυτή την ιστορία, το οποίο και αυτό θα διερευνηθεί. Πάντως ο συγκεκριμένος που έχει γράψει αυτή την επιστολή λέει: διαφωνώ και με τον βουλευτή μας για την υπέρμετρη ευαισθησία και τα ταχύτατα αντανακλαστικά που υπέδειξε στο να βρεθεί συνήγορος υπεράσπισης. Και κατηγορεί και τον κύριο Δασταμάνη και εσάς προσωπικά. Εμένα με κατηγορεί για ποιο λόγο? Δείξατε ταχύτατα αντανακλαστικά και υπέρμετρη ευαισθησία και αναλάβατε την υπόθεση αυτή της υπεράσπισης. Δεν υπέρμετρο το να δείξω ταχύτατα αντανακλαστικά όπως και ο κύριος Δασταμάνης. Δεν είναι ένα τυχαίο γεγονός. Προσέξτε κάτι. Φαντάζεστε να δέρναμε ή να μας δέρνανε όταν διαφωνούσαμε με κάποιον, είτε γινόταν το δικό μας. Εδώ δεν είναι απλό ένα περιστατικό βία. Προσέξτε. Εδώ χτυπήθηκε ένας άνθρωπος μόνο και μόνο γιατί ήθελε να έχει την ελευθερία του λόγου και της ψήφου του. Δηλαδή είναι κάτι που υπερβαίνει, αν θέλετε, αυτό που λέμε τον τραμπουκισμό και την χυδαιότητα και περνάμε και σε άλλα επίπεδα. Δηλαδή κάποιος ο οποίος ήθελε να ψηφίσει και κάποιος του το αρνιόταν. Φαντάζεστε το ανάποδο να συνέβαινε. Δηλαδή αν να έδερνα εγώ ή να με δέρνανε εμένα επειδή ήθελα να ψηφίσω ή να μην ψηφίσω ή να πω ή να μην πω κάτι. Δηλαδή να περάσουμε στην κοινωνία των Γρεβενών μια τρομοφοβία ότι όποιος δεν είναι με εμάς, αυτές θα είναι οι συνέπειές του. Βεβαίως και επέδειξα αντανακλαστικά, διότι είναι κάτι που ξεφεύγει από το αμιγές θέμα του ποινικού κώδικα και περνάει και σε άλλα επίπεδα που έχουν να κάνουν με το πώς κάποιοι αντιλαμβάνονται τη δημοκρατία και την ελευθερία στον νομό. Και να μην πάμε σε μια ζούγκλα όπου όποιος δεν συμφωνεί με τα ετικά που πιστεύω, τον δέρνει ή με δέρνει. Μάλιστα. Λοιπόν, φύγανε οι μετανάστες, κύριε Βουλευτά. Θέλω να σας ρωτήσω αν γνωρίζετε τώρα πού πήγανε, αν πήγαν σε άλλους νομούς και ποια θα είναι η επόμενη μέρα. Κάτι για το οποίο έχετε μιλήσει πάρα πολλές φορές. Τώρα βέβαια βιώνουμε σε ένα περιβάλλον κορονοϊού. Τα πάντα απαγορεύονται, μετακινήσεις ανάμεσα σε νομούς κτλ. Δηλαδή πλήττεται ο κλάδος. Θα σας πω. Καταρχήν για το που πήγαν, νομίζω έδωσε μια απάντηση ο διοικητής. Έκανε μια δήλωση και είπε ότι ένα ποσοστό περίπου στο 50% προμηθεύτηκε με εισιτήρια και ταξιδιωτικά έγγραφα και θα πάνε σε άλλες χώρες όπου το επιθυμούσαν και οι υπόλοιποι θα πάνε σε άλλες δομές όπου ενδεχομένως υπάρχουν είτε της ιδίας εθνικότητας είτε συγγενείς τους και μεταφερθήκαν ήδη σε άλλες δομές. Δηλαδή αυτά τα κρύβνεκτα τα οποία διάβασα από ανακοινώσεις πολιτικών κομμάτων στο διαδίκτυο είναι 700 ψυχές στον δρόμο. Εντάξει, τώρα είναι αστιώτες. Κύριε Βουλευτά, με κατηγόρησαν ας πούμε και για τη δημοσκόπηση αυτή. Είναι ρατσιστική, την είπαν κάποιοι. Και τι είναι ρατσιστική δημοσκόπηση? Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ εύκολο. Έχουμε κάποια φοβικά σύνδρομα τα οποία πρέπει να τα ξεπεράσουμε. Δηλαδή, όποιος μιλάει, κάνει μια δημοσκόπηση είναι ρατσιστής. Όποιος ακολουθεί μια πολιτική είναι απάνθρωπος. Εγώ δεν έχω κανένα φοβικό σύνδρομο, έχω καθαρή τη συνείδησή μου. Η κυβέρνηση πράττει έτσι όπως πρέπει να πράξει. Προφανώς και δεν πετάχθηκε κανένα στον δρόμο, προφανώς και δεν αφέθηκε κανένας άστεγος. Αυτό που επιδιώκαν όσοι έχουν ταξιδιωτικά έγγραφα είναι ελεύθεροι να φύγουν ή να αναζητήσουν την τύχη τους εφόσον έχουν τα χαρτιά τα νομιμοποιητικά. Οι δε υπόλοιποι θα πάνε σε άλλες δομές και θα κριθεί το μέλλον τους αναλόγως όπως ορίζει ο νόμος. Τώρα, αυτά τα κρύβνευτα νομίζω είναι μόνο έτσι για να συγκινήσουν δήθεν το λαϊκό και ουσιαστικά να παραπλανήσουν την κοινή γνώμη. Τίποτα από αυτά δεν συνέβη. Δεν ξανάρχονται στα Γρεβενά μετανάστες, κύριε Βουλευτά? Αυτή είναι πάλι το είπαμε και νωρίτερα, ναι. Θα το ξαναπούμε άλλη μια φορά. Δεν είναι ότι έφυγαν οι μετανάστες από τα ξενοδοχεία, είναι ότι κλείνει οριστικά με υπουργική απόφαση των επομένων ημερών, ωρών ή ημερών το πολύ, η δομή στα Γρεβενά. Δηλαδή τα Γρεβενά πλέον δεν θα έχουν διοικητική δομή για την εγκατάσταση μεταναστών. Συνεπώς δεν υπάρχει περίπτωση να έρθουν ξανά στα Γρεβενά μετανάστες καθιοδήποτε τρόπο. Ιδιωτικά δεν μπορεί κάποιος ξενοδόχος να ζητήσει? Άμα πληρωθεί από το μετανάστη, αυτό είναι άλλο θέμα. Το κράτος πλέον δεν έχει δομή, το κράτος πλέον δεν θα δίνει χρήματα. Εάν τώρα κάποιος ξενοδόχος θεωρεί ότι πρέπει να έχει ως ενίκους του ξενοδοχείου του και αμείβεται από τον ίδιο το μετανάστη, αυτό είναι πρόβλημα δικό του.
Το κράτος δεν θα ξανασχοληθεί με αυτό το θέμα. Ήταν πάγια θέση και άποψη. Αυτή έγινε μετά από πάρα πολλές συζητήσεις, ανταλλαγές απόψεων. Αν θέλετε, ακόμα και τζαρτζαρίσματα πολιτικά. Μετά τη δική μου επιμονή και την ξεκάθαρη από την αρχή της θητείας μου, η κυβέρνηση ήρθαμε σε συζητήσεις. Ο αρμόδιος υπουργός κατάλαβε το θέμα αυτό απόλυτα και χαράξαμε μια στρατηγική, η οποία υλοποιήθηκε. Τέρμα η μετανάστευση ξενοδοχεία, καμία επιδότηση πλέον και κλείνει και οριστικά και η δομή. Άρα δεν θα υπάρχει δομή γρεβενών. Από αυτό λοιπόν το κεφάλαιο έκλεισε οριστικά. Ποια θα είναι η επόμενη μέρα? Ωραία, τελείωσε αυτό. Φύγανε οι μετανάστες. Λοιπόν, είναι ο σχεδιασμός της επόμενης μέρας. Εγώ είχα πει και στο επιμελητήριο κάποια στιγμή πριν λίγο καιρό και θα το επαναλάβω, διότι όταν τώρα λήξει η απαγόρευση θα είμαι ξανά στα Γρεβενά. Αφενός θα κληθούν όλοι οι φορείς να δώσουν τις προτάσεις τους για να δούμε ποια θα είναι η αξιοποίηση την οποία θα πρέπει και με ποιο τρόπο θα κάνουμε του τουριστικού μας προϊόντος, σε ποια θέματα θα πρέπει να παρεύει οι φορείς, σε ποια η κυβέρνηση και σε ποια η τοπική αυτοδιοίκηση, να φτιάξουμε τις ομάδες εργασίας που απαιτούνται και επιπλέον θα επαναφέρω κάτι το οποίο το είχα δώσει ως πληροφορία στο επιμελητήριο, αλλά θα την επαναφέρω και με περισσότερα στοιχεία, ότι υπάρχει το θέμα του κοινωνικού τουρισμού. Ο ΑΕΔ ήδη εδώ και ένα χρόνο επιδοτεί τουρισμό επί 12μηνο με βάουτσερ σε ξενοδοχεία τα οποία έχουν γραφτεί στο μητρό του ΑΕΔ. Υπήρχαν πέρυσι, αν θυμάμαι, περίπου, όχι πέρυσι, λίγους μήνες, περίπου στα 120.000 αδιάθετα βάουτσερ. Οι τιμές ανά άτομο αναλόγως κατηγορίας του ξενοδοχείου ξεκινάγανε από τα 15 ευρώ και φτάνανε μέχρι τα 40 ευρώ. Είναι κάτι, είναι μια αρχή, τόσο ώστε να υπάρξει μια κινητικότητα. Και βέβαια η κυβέρνηση θα βγάλει και άλλα προγράμματα, αλλά πέρα από την κυβέρνηση και εμείς θα κάνουμε τις προτάσεις μας. Και εγώ έχω προσωπικά προτάσεις, έχω υποβάλει ήδη στην κυβέρνηση, αλλά μέχρι τώρα δεν ακουγόντουσαν λόγω του προβλήματος το οποίο υπήρχε. Τώρα που, αν θέλετε, απελευθερωθήκαμε από αυτή την κατάσταση, θα τα δούμε πολύ πιο ουσιαστικά, ρεαλιστικά και σε πιο σύντομο χρονικό διάστημα την υλοποίησή τους. Μακάρι να ανοίξουν, να φύγει αυτός ο βραχνάς που λέγεται κορονοϊός, κύριε Βουλευτά, για να μπορέσουν να λειτουργήσουν πολύ. Ναι. Κοιτάξτε, αυτό δυστυχώς, κύριε Μίμη, είναι κάτι το οποίο είναι παγκόσμιο, είναι μια πανδημία και ξέρετε, κάθε επιλογή και μια συνέπεια. Αν αφήναμε ανοιχτή την αγορά, μπορεί να λέγαμε μετά γιατί το κάναμε και έχουμε γεμίσει και γίναμε Μπέργαμο. Κλείσαμε την αγορά, υπάρχουν οι ενστάσεις και σωστά υπάρχουν ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια οικονομική κατάρρευση σε κάποιους κλάδους. Η κυβέρνηση επί ένα χρόνο επιδοτεί και πρημοδοτεί τις επιχειρήσεις, χωρίς να σημαίνει βέβαια ότι λύνουμε τα όποια προβλήματα. Θέλω να πιστεύω ότι κάποια στιγμή σε σύντομο χρονικό διάστημα θα τελειώσει όλο αυτό, τόσο ώστε να είμαστε σε θέση να δούμε το μέλλον με αισιοδοξία. Φανταστείτε ότι όλα αυτά τα οποία κάνω ως βουλευτής, από τους 18 μήνες, τον ένα χρόνο ουσιαστικά έχουμε έναν αποκλεισμό. Δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε, δεν μπορούμε να πάμε σε υπουργεία, δεν μπορούμε να κάνουμε συσκέψεις. Παρ' όλα αυτά, δίνουμε καθημερινό αγώνα για το καλό του νομού μας και των ανθρώπων μας. Πριν μερικές ημέρες, στην τελευταία κουβέντα που κάναμε, μιλάγαμε για τα εμβολιαστικά κέντρα. Τελικά ήρθε το AstraZeneca στην Δεσκάτη, κύριε Βουλευτά, για να πάψουν κάποιοι να λένε γιατί να πάω σε άλλο νόμο. Τώρα θα αναγκάζεται να πηγαίνει, θα πρέπει να πηγαίνει στη Δεσκάτη. Για να δούμε, είναι καλύτερα τώρα τα πράγματα. Τι να κάνουμε, κατηγόρησε ο κύριος Καλαμάρας ότι λέω ότι να μην μιζεριάζουμε. Εντάξει, τι θα κάνουμε. Πήγε στη Δεσκάτη, λειτουργεί σαν εμβολιαστικό κέντρο. Κοιτάξτε, υπάρχει μια πρόθεση να βγουν. Ακούστε κάτι. Δεν το κατάλαβα αυτό με τον κύριο Καλαμάρα και επειδή αναφέρθηκε να το καταλάβω. Επειδή όταν είχα πει ότι να μην μιζεριάζουμε στην προηγούμενη συνέντευξή μας, ο κύριος Καλαμάρας το είχε κάνει σημαία μέσα στο διαδίκτυο. Και το επαναλαμβάνω και σήμερα. Κοιτάξτε, η πρόθεση της κυβέρνησης είναι να γίνουν όσο το δυνατόν περισσότεροι εμβολιασμοί σε σύντομο χρονικό διάστημα για να αποκτηθεί η λεγόμενη ανοσία. Συνεπώς, δεν υπάρχει περίπτωση να μην ανοιχθούν και άλλα εμβολιαστικά κέντρα. Ξέρετε όμως ότι αυτό έχει και κάποιες τεχνικές δυσκολίες. Μακάρι να γινόντουσαν όλα αμέσως. Δεν γίνονται όλα αμέσως. Γιατί βλέπω πολλούς που λένε γιατί αυτό, γιατί εκείνο. Αυτή τη στιγμή στα Γρεβενά έχουμε 3 εμβολιαστικά κέντρα. Έχουμε άλλα 2 σε απόσταση 20 χιλιόμετρων. Εμβολιάζεται ο κόσμος καθημερινά χωρίς να παρουσιαστεί το παραμικρό πρόβλημα. Αυτό θέλουμε να έχει αυξητική τάση. Εντάξει, δεν μπορούν να γίνουν και όλα. Λοιπόν, κύριε Βουλευτά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα που κάναμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλημέρα σε όλους. Καλή σας ημέρα. Ενημερώνει έγκυρα. Ελέγχει με άποψη. Καταγγέλει με θέση. Προτείνει με καινοτομία. Κοντά στα γεγονότα. Μέσα στις εξελίξεις. Star FM 93,3. Ο πρώτος. Ο ζωντανός σταθμός.